Γεια σας και καλώς ήρθατε στην πρώτη ημέρα μας, στον κύκλο ευθυγράμμισης. Είμαι η Ιωάννα και είμαι πραγματικά συγκινημένη που ξεκινάμε αυτό το ταξίδι μαζί. Και βλέπω ήδη στα σχόλιά σας πόσοι πολύ νιώσατε αυτό το κάλεσμα να βρείτε λίγο χώρο για τον εαυτό σας και θέλω να σας πω ότι είστε στο σωστό μέρος. Σήμερα λοιπόν είναι η πρώτη μέρα. Δεν πέτυχε το live, γι' αυτό αποφάσισα να κάνω μαγνητοσκόπηση και θα την ανεβάσω εντός ολίγου. Οπότε έχουμε έναν πάρα πολύ απλό στόχο σήμερα. Να βγάλουμε από πάνω μας τη σκόνη της ημέρας. Και ό,τι και αν έγινε μέχρι τώρα, είτε στο γραφείο, είτε στο σπίτι, είτε στη σκέψη σας, θέλω να το αφήσετε για λίγο έξω από την πόρτα. Στα επόμενα λοιπόν λεπτά θα καθαρίσουμε την ενέργειά μας και θα επιστρέψουμε στο κέντρο μας. Και δεν χρειάζεται να ξέρετε πώς να διαλογίζεστε. Πολλοί από εσάς το γνωρίζετε ήδη, αλλά όσοι δεν το έχετε ξαναδοκιμάσει, απλά ακολουθήστε τη φωνή μου. Πάρτε λοιπόν μια βαθιά εισπνοή, εκπνεύστε αργά και πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς, κλείστε τα κινητά σας, βάλτε το στο αθόρυβο, βγάλτε το από το χώρο και επιλέξτε ένα χώρο που δεν θα σας ενοχλήσει κανείς. Καθίστε κάπου αναπαυτικά, αν θέλετε μπορείτε να ξαπλώσετε, ό,τι σας χαλαρώνει και σας ηρεμεί. Εσείς το επιλέγετε. Επίσης, αν θέλετε, μπορείτε να βάλετε μία χαλαρωτική μουσική να παίζει και να την ακούτε παράλληλα για να βοηθάει ακόμα περισσότερο στη χαλάρωση, και αν όχι, απλά ακολουθείτε τη φωνή μου. Και παρεμπιπτόντως, για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι η Ιωάννα και διδάσκω διαλογισμό τα τελευταία 15 χρόνια και είμαι στο χώρο της θεραπείας τουλάχιστον 25 χρόνια τώρα. Οπότε, πάμε να χαλαρώσουμε. Θέλω να πάρετε μερικές βαθιές εισπνοές από τη μύτη και να εκπνεύσετε αργά από το στόμα. Άλλη μια βαθιά εισπνοή από τη μύτη, αργή εκπνοή από το στόμα. Και αφήστε τον αέρα να βγει αργά, σαν να διώχνετε ένα βάρος. Πάρτε άλλη μια εισπνοή και καθώς εκπνέετε, νιώστε τους ώμους σας να χαλαρώνουν και το σαγόνι σας να ξεκλειδούν. Αφήστε το σώμα σας να βαρύνει πάνω στην καρέκλα ή στο κρεβάτι. Δεν χρειάζεται αυτή τη στιγμή να πάτε πουθενά. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Αυτά τα λεπτά ανήκουν αποκλειστικά σε εσάς. Τώρα κλείστε απαλά τα μάτια σας αν δεν τα έχετε κλείσει ήδη και φανταστείτε ότι πάνω από την κορυφή του κεφαλιού σας υπάρχει ένας καταράκτης από καθαρό, λευκό, λαμπερό φως. Είναι το φως της συνειδητοτελούς αγάπης, το φως του δημιουργού. Νιώστε αυτό το φως να μπαίνει από την κορυφή του κεφαλιού σας και να κατεβαίνει αργά μέσα από το μέτωπο, τα μάτια, το λαιμό. Και καθώς το φως περνά, παρασύρει μαζί του κάθε λέξη που ακούσατε σήμερα.
κάθε ένταση που βιώσατε και κάθε ξένη σκέψη που μπορεί να νιώσετε. Φανταστείτε τώρα όλες τις εκκρεμότητες της ημέρας να γλιστρούν απαλά από το σώμα σας και να διαλύονται στο φως. Είστε εσείς και η αναπνοή σας, τίποτε άλλο. Τώρα φέρτε την προσοχή σας στο κέντρο του στέρνου σας, στην περιοχή της καρδιάς. Δείτε εκεί μια μικρή εστία φωτός που γίνεται όλο και πιο δυνατή. Αυτό είναι το κέντρο σας. Είναι το σημείο όπου είστε πάντα ασφαλείς, πάντα ολόκληροι. Νιώστε την ενέργειά σας να μαζεύεται ξανά από παντού. Από το μέλλον που σας ανησυχεί, από το παρελθόν που σας βαραίνει. Και δείτε την να επιστρέφει εδώ, στο κέντρο σας. Είστε πάλι ένα και μαζί με τον εαυτό σας. Και σε αυτό το πολύ ήρεμο σημείο θα ήθελα να κάνω μερικές ενσταλλάξεις που είναι σαν θετικές δηλώσεις, αλλά που μπαίνουν βαθιά μέσα στο υποσυνείδητο και πιάνουν πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο γρήγορα τόπο, προκειμένου να κλείσουμε αυτόν τον καθαρισμό. Εάν τις δέχεστε, πείτε απλά ναι μέσα σας ή και φωναχτά αν θέλετε. Ιδανικά όμως θέλω να μείνετε με κλειστά τα μάτια. Θα θέλετε να γνωρίζετε τι αίσθηση έχει να νιώθετε ειρήνη μέσα στο σώμα σας, εδώ και τώρα. Θα θέλατε να γνωρίζετε τη διαφορά ανάμεσα στις δικές σας ανάγκες και στις προσδοκίες των άλλων. Να γνωρίζετε ότι είναι ασφαλές και εφικτό για εσάς να αφήνετε την ηρεμία πίσω σας, την ημέρα πίσω σας και να αναπαύεστε πραγματικά. Να επιτρέπετε στον εαυτό σας να επιστρέψει στην εσωτερική του γαλήνη οποιαδήποτε στιγμή το επιλέξετε. Θέλατε επίσης να γνωρίζετε τι αίσθηση έχει να νιώθετε ασφαλείς στο σώμα σας αυτή τη στιγμή, καθώς και να γνωρίζετε πώς να αφήνετε πίσω σας ό,τι σας είναι αχρίαστο, χωρίς ανοχές. Και τέλος, ότι είναι ασφαλές και εφικτό για εσάς να κλείνετε την ημέρα σας με ηρεμία και γαλήνη. Μόλις νιώσετε έτοιμοι, πάρτε μια τελευταία βαθιά αναπνοή, νιώθοντας το σώμα σας πιο ελαφρύ, αλλά και πιο γεμάτο.
Κουνήστε απαλά τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών σας. Και όταν νιώσετε έτοιμοι, ανοίξτε τα μάτια σας στο δικό σας χρόνο, φέρνοντας αυτή την ηρεμία μαζί σας στην υπόλοιπη μέρα. Πάρτε το χρόνο σας, τεντωθείτε αν θέλετε. Δεν υπάρχει καμία βιασύνη, ακολουθήστε τις ανάγκες του σώματός σας αυτή τη στιγμή. Και εάν θέλετε, μπορείτε να γράψετε μία λέξη κάτω από το βιντεάκι και να μοιραστείτε με όλη την ομάδα και μαζί μου φυσικά πώς νιώσατε. Και με αυτόν τον τρόπο νιώθουμε όλοι κομμάτι αυτής της ομάδας που τη δημιούργησα για να γνωριστούμε, για να αποτελέσει μία αγκαλιά σε όλους όσους τη χρειάζονται. Θα ήθελα τώρα να σας αφήσω σε αυτή την όμορφη ηρεμία και επίσης να σας πω ότι οποιαδήποτε απορία έχετε ή οτιδήποτε θέλετε να μοιραστείτε μαζί μου προσωπικά, μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα προσωπικό στο Messenger και θα απαντήσω το συντομότερο δυνατό. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ για όσους το βλέπουν σήμερα και μια υπέροχη μέρα για όσους θα το δείτε αύριο. Τα βίντεο αυτά θα τα αφήνω για 24 ώρες καθημερινά και μετά θα ανεβαίνει είτε το επόμενο μαγνητοσκοπημένο είτε ζωντανά. Αλλά είχα μια τεχνική δυσκολία σήμερα και είπα να μην το καθυστερήσω άλλο. Γράψτε μου στα σχόλια με μία λέξη πώς νιώσατε. Αν θέλετε μπορείτε απλά να γράψετε με ένα hashtag τη λέξη ευθυγράμμιση. Επικοινωνήστε για να νιώσουμε όλοι μαζί ότι είμαστε παρόντες και συμμετέχουμε σε αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν σήμερα σε αυτόν τον διαλογισμό και θα τα πούμε πάλι αύριο, ελπίζω live, και θα τα λέμε κάθε μέρα. Όπως είπαμε, από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή. Το Σαββατοκύριακο θα σας δίνω κάποιες εργασίες αν θέλετε να κάνετε μόνοι σας και παρέα να βιώσουμε όλο το περισσότερο ηρεμία και λιγότερο άγχος. Να είστε καλά και καλή συνέχεια εύχομαι σε όλους σας.